πολλές φορές κατηγορούμενος στην ανάκριση, περιμένουμε σαν τις στήλες άλατος, σαν τα κεράκια της λαμπρής απ' έξω, περιμένοντας προφυλακίζεται ή δεν προφυλακίζεται και δεν ξέρουμε τίποτα. Και μας το ανακοινώνει, όταν μας το ανακοινώσει ο ανακριτής στο τέλος, βάζοντας περιοριστικούς όρους, όποιος αυτός βάλει ή αφήνοντας ελεύθερο τον κατηγορούμενο ή προφυλακίζοντάς τον, ποιος μπορεί να παρέμβει τη στιγμή που υπάρχει η διαδικασία, η ιερή διαδικασία της ανακρίσεως. Και όμως ο κύριος, ο Αθανασίου, ο Υπουργός Δικαιοσύνης, είπε ότι παρενέβη. Και τι θέλει, λέει, ενημερώθηκα απλά και τελείωσε. Δείτε λοιπόν πώς παραβίασε και το άρθρο 87 του Συντάγματος κατά τον πιο ομό τρόπο, θέλοντας να μας πείσει ότι αυτό είναι κράτος δικαίου. Τελειώνοντας, να σας πω τούτο. Να σας πω ότι οι διώξεις εναντίον των βουλευτών και μελών ενός νόμιμα εκλεγμένου κοινοβουλευτικού κόμματος, αυτού της Χρυσής Αυγής, καταδεικνύει τη συνεχή παραβίαση θεμελιωδών διατάξεων του Συντάγματος και συνάμα κατάλυση κάθε έννοιας κράτους δικαίου. Δυστυχώς, πολλοί με νομικοί, δικηγόροι, πανεπιστημιακοί, ψυχοψιθυρίζουμε ότι όλα αυτά είναι παράνομα. Λίγοι όμως από εμάς έχουμε την παρησία να βγούμε και να τα δηλώσουμε. Ίσως γιατί ο ελληνικός λαός, σε όποιες θέσεις και να έχει, αισθάνεται βολεμένος αλλά και φοβισμένος. Εκεί τον οδήγησαν να φοβάται. Δεν πιστεύω όμως ότι θα φοβάται για πολύ καιρό ακόμα. Μάλλον πλέον δεν φοβάται και αρχίζει σιγά σιγά να αρθρώνει λόγο. Και ενώ δεν έχουμε κράτος δικαίου, όλα όσα είχα την τιμή να σας πω, από την άλλη πλευρά, αυτό το κράτος, με όποια μορφή εμφανίζεται, καταδεικνύει την απραξία του όταν αντιμετωπίζει τα μεγάλα οικονομικά σκάνδαλα που έχουν φτωχοποιήσει τον ελληνικό λαό. Το ξέρετε καλύτερα από μένα, κουβέντα για τη λίστα να κάνετε. Που χάθηκε ουδεμία δίωξη για την απώλεια δισεκατομμυρίων ευρώ από τα άφιστα υποβρύχια στα ναυπηγεία Σκαραμαγκά. Εξηλαίωση των ποινικών ευθυνών Βενιζέλου, Παπανδρέου κλπ. Μέσω της κολυμπήθρας του Σιλοάνου, του κατάκτησης του άρθρου 86 περί της υπουργών που ήδη λένε ότι πρέπει να αλλάξει. Θα δούμε πόσο θα αλλάξει και σε ποιες βαθμίδες θα αλλάξει. Είμαι επιφυλακτικός. Κυρίως όμως αυτό το κράτος, που και μόνο κράτος δικαίου δεν έχει εμφανιστεί αναφορικά με τις διώξεις του Κοινοβουλευτικού Κόμματος Χρυσής Αυγής, δείχνει εγκληματική αδράνεια για την απόδοση ευθυνών σε εκείνους που σκοπίμως οδήγησαν τη χώρα στο μνημόνιο εισφέροντας ψεύτικα στοιχεία. Βλέπε Ερστάτ. Ξέρουμε όλοι μας, με τις βάσιμες ισχυρές έως αποχρώσεις ενδείξεις που έπαιξαν τη χώρα στα ζάρια, διαπράττοντας το αδίκημα της εσχάτης προδοσίας. Γιατί σίγουρα ψήγματα τέτοιου αδικήματος υπάρχουν. Εν κατακλείδη, αγαπητοί συναγωνιστές και συναγωνίστες, δεν υπάρχει καμιά αμφιβολία ότι με τις διώξεις κατά της Χρυσής Αυγής υπάρχει παραβίαση των συνταγματικών διατάξεων, κατά με, κατά εξακολούθηση και κατά συνοχή. Δυστυχώς, από οι πράξεις του ελληνικού κράτους, μετά την Επανάσταση του 1821, είναι μοιραίο να φυλακίζονται αγωνιστές που δίνουν την ψυχή τους για το έθνος. Τους αγωνιστές της ελευθερίας κολοκοτρώνει πλατούτα, προάσπισαν δικαστές μεγάλου βεληνικούς, Τσερτσέτης Πολυζωίδης, που η θλιβερή ηρωνία τα πορτρέτα τους κοσμούν την είσοδο στον Άριο Πάγο από τα κάτω. Αυτοί λοιπόν οι δικαστές δεν δίλιασαν ακόμα και όταν απειλούνται θανάσιμα από τα Ανδρίκελα Μαυροκορδάτο και Κολέτη. Έχουμε τέτοια δυστυχώς παραδείγματα στην ελληνική ιστορία μας. Σήμερα διακαείς πόθος του ελληνικού λαού να υπάρξουν νέοι τερτσέτιδες και πολυζωίδιδες. Και εγώ θέλω να πιστεύω ότι σίγουρα υπάρχουν. Για να καταδείξουν αυτοί οι νέοι τερτσέτιδες και πολυζωίδιδες πως σέβονται το θεμελιώδες άρθρο του Συντάγματος, αυτό με το οποίο ξεκίνησα την εισήγηση, ότι όλες οι εξουσίες πηγάζουν από το λαό, υπάρχουν υπέρ αυτού και του έθνους και ασκούνται όπως ορίζει το Σύνταγμα. Ευχαριστώ.